Λοιπόν, τώρα για την κυβερνοασφάλεια και τις ψηφιακές πολιτικές θα μιλήσουμε. Με αφορμή την τελευταία κυβερνοεπίθεση στα κυπριακά ταχυδρομεία, μας ακούει ο Κωνσταντίνος Μούντουκος, είναι αρχιτέκτονας ψηφιακού μετασχηματισμού. Κύριε Μούντουκε, καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κυρία Ηλιάδη, και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Απολογούμε για την καθυστέρηση, αλλά... Δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, τώρα, πόσο σοβαρές είναι οι κυβερνοεπιθέσεις που έχουμε στην Κύπρο, που έχουμε συχνά το τελευταίο διάστημα, τελευταία 1-2 χρόνια, 3, δεν ξέρω, αλλά φαίνεται να είναι συχνές και σοβαρές. Καταρχήν, οι κυβερνοασφάλειες στην Κύπρο έχουν γίνει ιδιαίτερα σοβαρές, όπως είπατε και εσείς, τα τελευταία χρόνια. Σύμφωνα με πρόσφατα στοιχεία, σχεδόν 1 στους 2 πολίτες και επιχειρήσεις έχει δεχτεί κάποια μορφή επίθεσης, κυρίως μέσω phishing ή παραβίασης δεδομένων. Ναι. Οι επιχειρήσεις έχουν οικονομικές ζημιές που φτάνουν κατά μέσο όρο περίπου τις 12.000 ευρώ, ενώ έχουν αυξηθεί και οι επιθέσεις σε κρατικές υποδομές τα τελευταία χρόνια, όπως είπα πριν. Αυτό δείχνει ότι το φαινόμενο δεν είναι πια θεωρητικά, αλλά είναι ζήτημα εθνικής ασφάλειας, από ό,τι φαίνεται. Δηλαδή είναι πλέον επιθέσεις που αφορούν κατασκοπία, κυβερνοκατασκοπία. Εντάξει, είναι προβλήματα τα οποία έχουν να χτυπήσουν τους πολίτες, έχουν να χτυπήσουν τις επιχειρήσεις, έχουν να υποκλέψουν δεδομένα τα οποία αύριο μπορούν να εκμεταλλευτούν και να ζητήσουν λίτρα, ναι, να ζητήσουν λεφτά, ναι, ή να σταματήσουν τις λειτουργίες. Για παράδειγμα, η τελευταία κυβερνοεπιθέση στα κυπριακά ταχυδρομεία θεωρείται σοβαρό περιστατικό? Σίγουρα η ναι, πρόσφατη επίθεση στα κυπριακά ταχυδρομεία θεωρείται πολύ σοβαρό περιστατικό. Διότι μας είπαν ότι μόνο απλώς την αλληλογραφία, αλλά δεν είδαν το περιεχόμενο της αλληλογραφίας, γι' αυτό ρωτώ. Κοίταξε, οι hackers φαίνεται ότι παραβίασαν το σύστημα ασφάλισης, το οποίο χρησιμοποιείται η υπηρεσία για διαχείριση δεμάτων, πακέτων και αλληλογραφία, όπως είπατε. Ναι. Όμως το γεγονός ότι οι hackers μπήκαν σε κρατική υποδομή και οι αρχές δεν γνωρίζουν τις πληροφορίες που διέρευσαν, το περιστατικό το καθιστά ιδιαίτερα σοβαρό. Ναι. Καθώς θέτει σε κίνδυνο προσωπικά δεδομένα των πολιτών, των επιχειρήσεων και του ίδιου του κράτους. Ναι. Στην Κύπρο, κύριε Μούντουκε, έχουμε περισσότερες κυβερνοεπιθέσεις από ότι άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ή περίπου στο ίδιο, στο μέσο όρο είμαστε? Τα στοιχεία δείχνουν ότι ενώ στην Κύπρο ένα μεγάλο ποσοστό επιχειρήσεων και πολιτών δηλώνει ότι έχει δεχτεί κάποια μορφή κυβερνοεπίθεσης, ναι, αλλά όταν εξετάζουμε τις επιθέσεις με πραγματικά σοβαρές συνέπειες, η Κύπρος βρίσκεται κάτω από τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε προβλήματα στην έκθεση και συχνότητα επιθέσεων, αλλά όχι απαραίτητα στις πιο καταστροφικές επιθέσεις. Εάν κρατούμε σωστά αρχεία, γιατί παλαιότερα και η αστυνομία δεν δήλωνε κάποια ατυχήματα για να βγαίνουν καλά τα νούμερα, ας πούμε, για παράδειγμα. Ναι, καμιά φορά κάνουμε και αυτά τα κόλπα. Πιστεύω ότι υπάρχει διαφάνεια, διότι τα σοβαρά ζητήματα βγαίνουν στη φόρα, βγαίνουν στη δημοσιότητα. Οπότε πιστεύω ότι δεν μπορεί εύκολα κάποιος να κρύψει αυτό. Από κυβερνοασφάλεια, πώς θα πάμε στην Κύπρο, ειδικά στις κρίσιμες υποδομές μας? Εντάξει, η Κύπρος έχει κάνει σημαντικά βήματα για να ενισχύσει τις υποδομές ασφάλειας στις κρίσιμες υποδομές, ιδιαίτερα με την υιοθέτηση της οδηγίας NIS2. Είναι πάρα πολύ σημαντική. Τώρα, όσον αφορά τα πραγματικά επίπεδα κυβερνοασφάλειας, για να είμαι ειλικρινής, δεν έχω συγκεκριμένη άποψη, καθώς τέτοιες πληροφορίες είναι απόρριτες για λόγους ασφάλειας και καλά κάνουν, αν θέλετε. Παρ' όλα αυτά, το γεγονός ότι συνεχώς καταγράφονται περιστατικά κυβερνοεπιθέσεων, αυτό θα πρέπει να μας προβληματίσει. Σε υπουργεία, στο κτηματολόγιο, ξέρω εγώ, σε όλα αυτά έχουμε συχνές στο πανεπιστήμιο μας. Και προχθές, λέει, φορτηγό έκοψε το σύρμα, το εναέριο, το καλώδιο του διαδικτύου και έμεινε χωρίς διαδίκτυο το προεδρικό, η αστυνομία, η υπουργεία. Έχουμε εφεδρικά συστήματα για γρήγορη επαναφορά της λειτουργίας των υποδομών σε τέτοιες περιπτώσεις? Εντάξει, καταρχήν να πούμε ότι αυτά τα δύο, όπως έχετε αναφέρει και εσείς, δεν συνδέονται μεταξύ τους. Είναι άλλο το να έχουν κοπεί καλώδια και είναι άλλο το να υπάρχουν εφηδρικά συστήματα. Ναι.
Δεν υπάρχει επιβεβαίωση ότι όλες οι κρίσιμες υποδομές της Κύπρου έχουν πλήρη δοκιμασμένα συστήματα αφετηρίας για άμεση επαναφορά. Όπως είπα και πριν, η οδηγία της NIS2 δείχνει ότι υπάρχει ευαισθητοποίηση και κίνηση προς αυτή την κατεύθυνση. Ναι. Λοιπόν, όμως από τα πρόσφατα περιστατικά, όπως η επίθεση στο κτηματολόγιο και στα κυπριακά ταχυδρομεία, φαίνεται ότι το επίπεδο των εφεδρικών συστημάτων δεν επαρκεί ακόμη για την άμεση επαναφορά της λειτουργίας. Το κρίσιμο είναι να γίνουν ουσιαστικά επενδύσεις σε εφεδρικές υποδομές, τακτικές δοκιμές αποκατάστασης και υποχρεωτική εφαρμογή τους από όλους τους κρίσιμους φορείς. Να πω όμως και κάτι άλλο, αν μου επιτρέπετε, κύριε Λιάδη. Ναι, κύριε Μουτουκυπέτη. Ότι κάτι που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι η Κύπρος θα αναλάβει την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2026. Σε 2 μήνες, 2,5 μήνες. Ναι, σωστά. Άρα το ρίσκο για κυβερνητικές θα αυξηθεί. Ναι. Δηλαδή όταν σε μια χώρα που έχει Προεδρία του Συμβουλίου φιλοξενεί συναντήσεις και συνδέεται με ευρωπαϊκούς φορείς, τόσο ψηφιακά όσο και φυσικά, αυτό σημαίνει πολλές φορές ότι προσελκύει μεγαλύτερο ενδιαφέρον και είναι πιο πιθανό να γίνει στόχος επιθέσεων από hackers. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, πρέπει να το τονίσω αυτό. Τι πρέπει να κάνει η χώρα μας σε σχέση με την κυβερνοασφάλεια? Έχουμε αξιόπιστο ψηφιακό περιβάλλον, μας εμπιστεύονται οι ξένοι? Τι πρέπει να κάνουμε? Κοιτάξτε, η Κύπρος, για να είμαι ειλικρινής, έχει καλές υποδομές, ειδικά στις πόλεις και σε στρατηγικούς τομείς όπως είναι οι τράπεζες και οι τηλεπικοινωνίες. Εντάξει, σε ορισμένες υποδομές όμως, ιδιαίτερα απομακρυσμένες, υπάρχουν και παλιά συστήματα, υπάρχει και μεγάλο περιθώριο, αν θέλετε, βελτίωσης. Γίνονται προσπάθειες για ενίσχυση και εξυγχρονισμό, αλλά η χώρα περίπου βρίσκεται στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ψηφιακή ωριμότητα, αν θέλετε. Ναι. Υπάρχει μεγάλη προοπτική ανάπτυξη, σίγουρα, αλλά εφόσον συνεχιστούν οι επενδύσεις ειδικά, είναι σημαντική και η εκπαίδευση, όπως και η υιοθέτηση των νέων τεχνολογιών που, όπως ξέρετε και εσείς, καθημερινά έχουμε νέες, το artificial intelligence και όλα αυτά. Ναι, αλλά καθυστερεί ο ψηφιακός μετασχηματισμός της χώρας μας. Αυτό τι σημαίνει για τη χώρα μας, για τον τόπο μας? Ο ψηφιακός μετασχηματισμός καθυστερεί όντως. Η Κύπρος χάνει ευκαιρίες στην οικονομία, σε καινοτομία και ιδιαίτερα σε ξένες επενδύσεις. Αν και βλέπουμε εταιρείες να έρχονται στην Κύπρο, όμως αυτό πρέπει να γίνει πολύ πιο γρήγορα και να αναπτύξουμε περισσότερο τον ψηφιακό μετασχηματισμό με τις σωστές επενδύσεις εκπαίδευσης τελεφών και ειδικά, και το τονίζω αυτό, την διαλειτουργικότητα των συστημάτων που μειώνουν τη γραφειοκρατία. Ναι. Καθώς και την ενίσχυση της κυβερνοασφάλειας, η Κύπρος μπορεί πραγματικά να γίνει ανταγωνιστική, ασφαλής και καινοτόμος στον διεθνή ψηφιακό χάρτη. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μουντουκέ. Καλημέρα σας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Καλή συνέχεια.